Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Οι τραγουδιστές της Ζάκηθος, που είμαστε ένα συγκρότημα ταγμένο να υπηρετεί τη μουσική παράδοση του νησιού μας, από 15 μέχρι 85 ετών, είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που βρισκόμαστε σήμερα στον Ιερό Χώρο μπροστά από το καταδρομικό θωρηκτό Γιώργη Σαβέροφ για να σας παρουσιάσουμε τα τραγούδια της πατρίδας μας. Η συγκίνηση είναι ιδιαίτερη, είναι πολύ μεγάλη, διότι η στιγμή και η παρουσία μας στο σημείο αυτό αναγκαστικά μας βάζει σε ορισμένους συνειρμούς. Ξέρετε, Ζάκυνθος συμμετείχε ενεργά στους αγώνες της Εθνικής Παλιγυναισίας και στρατιωτικά, υπενθυμίζω, τάγματα Ζακυνθινών συμμετείχαν στην απελευθέρωση Πάτρας, στη μάχη του Λάδα στον Πύργο, με σημαντικές θυσίες και πνευματικά, γιατί η Ζάκυνθος γέννησε τους δύο μεγάλους εθνικούς μας ποιητές, τον Διονύση Σολομό και τον Ανδρέα Κάλβο, και υλικά. Από τη Ζάκυνθο πέρασε το πρώτο δάνειο του αγώνα. Όμως η στιγμή αυτή είναι ιερή. Υπήρξε ένας δάσκαλος του Σολομού και του Κάλβου, που στη Ζάκυνθο τον τιμούμε ιδιαίτερα, Αντώνιο Ματελάος. Ο Αντώνιο Ματελάος δίδαξε στους Ζακυνθινούς την ελευθερία. Δίδαξε στους Έλληνες την ελευθερία, διότι έτυχε τα μαθήματά του να τα παρακολουθεί σύμφωνα με το θρύλο, έτσι θρυλείται και ο Γιώργος του Μοριά, ο Θεόδωρος ο Λεκοτρώνης. Ο δάσκαλος αυτός έγραψε δύο θουρίους, τους οποίους θα σας παρουσιάσουμε σήμερα. Το «Όθεν είστε των Ελλήνων», που καλεί τους Έλληνες να ξεσηκωθούν για να απελευθερώσουν την πατρίδα, και το «Έφτασε η λαμπρά στιγμή». Για το δεύτερο έχω να σας πω τούτο. Τελειώνει με ένα, στο τέλος του λέει η Αγιά Σοφιά εύχεται, έφτασε η λαμπρά στιγμή που θα φανεί Ανδρεία. Τελειώνει με τον εξής στίχο: η Αγιά Σοφιά θα ανοίξει, ιερεύσει, θα λειτουργήσει, θα λάμψει ο ελληνισμός. Την ευχή του Μαρτελάου 100 χρόνια μετά, κατά κάποιο τρόπο, έμελε να την υλοποιήσει και να την γευτεί ο Παύλος Φουντουριώτης. Διότι, ως γνωστόν, μετά την ανακοχή του Οκτώβριου του 1918, την ανακοχή του Μούδρου, το θωρηκτό κατέπλεξε στην Κωνσταντινούπολη και είδε την Αγία Σοφιά. Έτσι λοιπόν είναι αφιερωμένο στους ναυτικούς αγώνες της Ελλάδας. Το τελευταίο σκέλος της παρουσίας μας είναι αφιερωμένο στους ναυτικούς αγώνες της Ελλάδας, στο πολεμικό ναυτικό. Ευχαριστούμε με την ευκαιρία αυτή για την πρόσκληση και εσάς, κύριε Πλιάρχε, και το θωρηκτό, το πλήρωμα του θωρηκτού, την ηγεσία του πολεμικού ναυτικού. Ήταν μεγάλη τιμή ιδιαίτερα για μας, γιατί θα γευτούμε αυτή τη στιγμή της υλοποίησης, έστω μετά από 200 χρόνια, της ευχής του Αντωνίου Μαρτελάου.